Αχ. Ο Φιτοντίντο. Κύριε αστυνόμη, έχασα τη γυναίκα μου. Ζωή σε εσάς, κύριε. Μη στεναχωριέστε. Δεν καταλάβατε, εξαφανίστηκε. Τότε στεναχωρηθείτε, μπορεί να ξαναβρεθεί. Κύριε αστυνόμη, μην παίζετε με τον πόνο μου. Εξαφανίστηκε, σας λέω. Και τι να κάνω, κύριε, να βγάλω αμπελαλέ. Ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, πότε έγινε το συμβάν? Πριν από 2 ώρες περίπου. Που εδώ κοντά. Να σου πω, πάντα από εδώ τα βάζεις. Βάλτε από εκεί να δω κάτι. Πρώτη φορά αριστερά.